είναι οι αδέλφοι μου, οι αλεξίδες. Πότε κατεβαίνεις? Πότε κατεβαίνεις? Εκεί είναι αυτοί που φωνάζουν οι τελάδες. Έχεις μύτες ενωμένα με την προσγείωση. Όταν πας να πέσεις, παίρνεις ροή, πρώτη σημείο. Μύτες, κνήμη, μυρός, λιτός, πληθύς και ομοφλάτης. Και αυτά είναι. Χαχαχα, γεια σας. Παίρνεις βέβαια το ποδητάκι, κοιτάς κάτω. Βέβαια, αν υπάρχουν άλλοι αλεξιδωτιστές, έχετε μαζί μου τα αλεξίπτωτα. Καταλάβετε? Με το παγιστάκι! Με το παγιστάκι! Σφιχτείτε για προσγείωση! Σφιχτά τα πόδια, γιατί πέφτεις. Κατευθείαν. Κάνει. Πίσω και να κλείσει το αλεξίπτωτο. Πώς θα γίνεται τώρα. Και βγάζεις το αλεξίπτωτο. Τότε βγάζεις το εφεδρικό. Αυτό το άλμα το αφιερώνω σε όλο τον κόσμο που με αγαπάει. Και μαζεύεις μετά το αλεξίπτωτο.